Πριν πάρα πολλά χρόνια, τόσα πολλά που είναι δύσκολο να θυμάσαι, ζούσε ένας γεροτσαγκάρης. Το όνομά του ήταν Πανόφ. Ο Μπαρμπαπανόφ δεν ήταν πλούσιος. Όλη η περιουσία που είχε στον κόσμο ήταν ένα μικρό δωμάτιο που έβλεπε στο δρόμο του χωριού. Αυτό ήταν συγχρόνως και το μαγαζάκι του. Εκεί έκανε τα παπούτσια. Ο Μπαρμπαπανόφ έδειχνε πάντα τόσο χαρούμενος. Τα μάτια του, πίσω από τα μικρά στρόγγυλα γυαλιά του, ήταν πάντα γελαστά και λαμπερά. Σήμερα όμως τα πράγματα ήταν αλλιώτικα. Ξημέρωσε μια μέρα διαφορετική από τις άλλες. Ο Μπαρμπαπανόφ στεκόταν στο παράθυρο του μικρού μαγαζιού του και κοίταζε έξω άκεφα. Στη σκέψη του ήρθε η γυναίκα του που είχε πεθάνει πριν από πολλά χρόνια και η γη και οι κόρες του που είχαν πια μεγαλώσει και είχαν φύγει από το σπίτι. Δεν είχε τώρα κανέναν κοντά του και σήμερα ήταν παραμονή Χριστουγέννου. Όλοι ήταν στα σπίτια τους με τις οικογένειές τους. Ο Μπαρμπαπανόφ έβγαλε ένα βαθύ αναστεναγμό. Πήγε αργά προς τον τοίχο, ξεκρέμασε τη λάμπα, την άναψε και κατέβασε από το ψηλό ράφι το παλιό καφέ βιβλίο. Κάθισε αναπαυτικά στη μεγάλη καλαμένη πολυθρόνα και άρχισε να διαβάζει. Διάβαζε από το βιβλίο την ιστορία της γέννησης του Ιησού Χριστού, την ιστορία δηλαδή των Χριστουγέννων. Διάβαζε πως το μικρό αγόρι ο Ιησούς γεννήθηκε όχι σε κάποιο ζεστό και άνετο σπίτι, αλλά σε μια φάτνη για τα ζώα, γιατί δεν υπήρχε δωμάτιο στο πανδοχείο όπου πήγε η μητέρα του Μαρία και ο προστάτης Ιωσήφ να ζητήσουν κατάλημα για τη νύχτα εκείνη. «Ω Θεέ μου», είπε τη σκέψη του δυνατά ο Μπαρμπαπανόφ, χαϊδεύοντας το μεγάλο μουστάκι του. «Αν ερχόταν εδώ σε μένα, θα τους έβαζα να κοιμηθούν στο δικό μου άνετο κρεβάτι και θα σκέπαζα το μικρό παιδί με τούτη την πολύχρωμη ζεστή κουβέρτα». Ξανά πιάσε το βιβλίο του. Διάβαζε τώρα πως 3 πλούσιοι άνθρωποι από πολύ μακριά ταξίδεψαν μέσα από την έρημο και έφτασαν στον τόπο όπου γεννήθηκε ο Χριστός για να του φέρουν δώρα, χρυσάφι, αρώματα και λιβάνι. «Ω Θεέ μου», αναστέναξε με κάποια λύπη ο Μπαρμπαπανόφ, «αν ο Χριστός ερχόταν εδώ στο σπίτι μου, εγώ δεν θα είχα τίποτα να του δώσω». Στάθηκε για λίγο. Ξαφνικά μια σκέψη πέρασε από το μυαλό του. Σηκώθηκε και άνοιξε ένα σκονισμένο κουτί δεμένο με σπάγκο. Έβγαλε από μέσα ένα ζευγάρι παιδικά παπούτσια. Ήταν στα αλήθεια τα ωραιότερα παπούτσια που είχε ποτέ κάνει. Λοιπόν, ναι, αυτά θα του έδινα αν ερχόταν εδώ, μουρμούρισε, και μια γλυκιά γαλήνη γέμισε την καρδιά του. Αναστέναξε με ανακούφιση και ξαναγύρισε στο βιβλίο του. Να ήταν η ζεστασιά στο δωμάτιο ή η περασμένη ώρα. Ποιος μπορεί να το πει με βεβαιότητα. Τα μικρά στρόγγυλα γυαλιά έπεσαν από τη μύτη του και ο Μπαρμπαπανόφ αποκοιμήθηκε. Ξαφνικά μια φωνή ακούστηκε στο δωμάτιο. Μπαρμπαπανόφ». Ο γεροτσαγκάρης πετάχτηκε ξαφνιασμένος. «Μπαρμπαπανόφ», ακούστηκε πάλι η φωνή. «Εκδήλωσες την επιθυμία να με δεις. Θέλεις να έρθω στο μαγαζάκι σου και να μου προσφέρεις κάποιο δώρο. Αύριο λοιπόν, από την αυγή ως το σούρουπο, να κοιτάζεις έξω στο δρόμο και θα με δεις να έρχομαι. Πρόσεξε να με αναγνωρίσεις εσύ, γιατί εγώ δεν θα σου πω ποιος είμαι». Και ύστερα όλα ησύχασαν. Εκείνη τη στιγμή ακούστηκαν οι καμπάνες της εκκλησίας. Καλούσαν τους πιστούς στη χριστουγεννιάτικη Θεία Λειτουργία. «Αυτός ήταν», μουρμούρισε ευτυχισμένος ο γεροτσαγκάρης. «Αυτός ήταν.
Ναι, ήταν ο Χριστός. Χάιδεψε τα μουστάκια του με βαθιά ικανοποίηση. Μπορεί να ήταν όνειρο, μονολόγησε. Δεν με πειράζει όμως. Εγώ θα σταθώ εκεί στο παράθυρο από το πρωί και θα περιμένω με την ελπίδα ότι αύριο, ανήμερα τα Χριστούγεννα, θα με επισκεφτεί. Αλλά πώς θα τον αναγνωρίσω? Ο Μπαρμπαπανόφ ετοιμάστηκε γρήγορα και βγήκε από το σπιτάκι του να πάει στην εκκλησία στη χριστουγεννιάτικη Θεία Λειτουργία. Όταν γύρισε ήταν ακόμα νύχτα, αλλά δεν πήγε στο κρεβάτι του να κοιμηθεί. Κάθισε στην καλαμένια του πολυθρόνα που τη γύρισε προς το παράθυρο και προσπαθούσε να διακρίνει τον καθένα που περνούσε από το δρόμο. Α, επιτέλους κάτι φάνηκε. Μια φιγούρα στον ορίζοντα, μακριά εκεί στο δρόμο. Ο Μπαρμπαπανόφ κόλλησε το πρόσωπό του στο τζάμι του παραθύρου. Γρήγορα όμως απογοητεύτηκε. Κατάλαβε ποιος ήταν. Ο γέρος που καθάριζε το δρόμο και ερχόταν κάθε εβδομάδα με τη σκούπα και το καροτσάκι. Θύμωσε ο Μπαρμπαπανόφ. Αυτός περίμενε το Θεό, το Βασιλιά. Περίμενε το Χριστό. Ύστερα όμως τον λυπήθηκε. Άνοιξε το παράθυρο και φώναξε. Τι θα έλεγες για ένα φλιτζάνι καφέ, φίλε μου? Τον κάλεσε να μπει στο δωμάτιό του. Ο γέρος άφησε το καρότσι και τη σκούπα του αμέσως. Είναι πολύ ευγενικό από μέρους να με καλείς, πολύ ευγενικό, του είπε. Ο Μπαρμπαπανόφ του πρόσφερε μια κούπα ζεστό καφέ και ο γεροκαθαριστής ρούφηξε τη μύτη του ευχαριστημένος και είπε, αλήθεια, αυτό είναι το μοναδικό δώρο που παίρνω τα Χριστούγεννα. Ο Μπαρμπαπανόφ στάθηκε για λίγο στην ανοιχτή πόρτα και κοίταξε τον γεροδοκαθαριστή που έφευγε. Έριξε ύστερα μια γρήγορη ματιά στο δρόμο πάνω κάτω. Γονείς με τα παιδιά τους, ντυμένοι με γιορτινά ρούχα, πήγαιναν να επισκεφτούν τους συγγενείς τους. Καθώς περνούσαν μπροστά από το τσαγκάρικο, χαμογελούσαν και έλεγαν χαρούμενα τις ευχές τους στον Μπαρμπαπανόφ και ο γεροτσαγκάρης τους χαμογελούσε και ανταπέδιδε το χαιρετισμό χωρίς να τους σταματάει. Τους γνώριζε όλους με τα ονόματά τους. Κανένας από αυτούς δεν ήταν ο επισκέπτης που περίμενε. Κάποιον άλλον ήθελε εκείνος να έρθει. Ήταν έτοιμος να κλείσει την πόρτα και να μπει στο δωμάτιο όταν το μάτι του έπιασε κάτι. Μια νέα γυναίκα με ένα μωρό στην αγκαλιά ήταν εκεί κάτω στη σκιά του τοίχου. Ο Μπαρμπαπανόφ την κοίταξε προσεκτικά. Ήταν τώρα αρκετά κοντά στο σπίτι του. Της έγνεψε με το χέρι. Έλα μέσα, έλα να ζεσταθείς λίγο. Η γυναίκα παραξενεύτηκε και τον κοίταξε κάπως τρομαγμένη. Είστε πολύ ευγενικός, του είπε και ήρθε προς το μέρος του. Εκείνος παραμέρισε και την άφησε να μπει στο μικρό του μαγαζί. Όχι, στα αλήθεια δεν είμαι, είπε ο Μπαρμπαπανόφ. Πας πολύ μακριά? Στο διπλανό χωριό, απάντησε εκείνη κοφτά. Είναι περίπου 6 χιλιόμετρα. Συνήθως σταματάω για λίγη ξεκούραση και για να περάσω τη νύχτα στο πανδοχείο του Μήλου, αλλά τώρα δεν έχω τόσα χρήματα για να πληρώσω. Πρέπει να πάω στο χωριό για να ζητήσω από τον ξάδερφό μου να με βοηθήσει. Δεν έχω βλέψει τον άνδρα μου. Η γυναίκα μπήκε στο δωμάτιο. Στάθηκε δίπλα στη σόμπα για να ζεσταθεί. Ο Μπαρμπαπανόφ πήρε το μωρό στην αγκαλιά του και το κράτησε με στοργή. «Α, το πουλάκι μου», είπε ο Μπαρμπαπανόφ, κουνώντας το μωρό στα χέρια του. «Το καημένο δεν έχει παπουτσάκια. Είναι γυμνά τα ποδαράκια του». «Δεν μπορώ να του αγοράσω παπούτσια», είπε η νεαρή γυναίκα με κάποια πίκρα. Σηκώθηκε τότε ο Μπαρμπαπανόφ από την πολυθρόνα του, πήρε το κουτί από το ράφι, έβγαλε από μέσα τα παπουτσάκια και τα δοκίμασε στα ποδαράκια του παιδιού. Εφάρμοσαν ακριβώς, τέλεια. «Δες, του ταιριάζουν περίφημα. Μπορείς να τα πάρεις και να του τα φοράς», είπε με απλότητα ο γεροτσαγκάρης.
Η νεαρή γυναίκα τάχασε. «Πώς θα μπορέσω να σε ευχαριστήσω», είπε βαθιά συγκινημένη. Με τα λόγια αυτά η γυναίκα τον χαιρέτησε, πήρε το παιδί στην αγκαλιά της και έφυγε. Τικ-τακ, τικ-τακ, χτυπούσε το ρολόι. Οι ώρες περνούσαν. Οι άνθρωποι πήγαιναν, έρχονταν στο δρόμο. Ο Μπαρμπαπανόφ κοίταζε προσεκτικά στο πρόσωπο τον καθένα που περνούσε απ' έξω. Αλλά ο Ιησούς Χριστός δεν φαινόταν να έρχεται. Πήγε προς την πόρτα, την άνοιξε και έριξε πάνω κάτω στο δρόμο μια τελευταία ματιά. Στάθηκε για λίγο εκεί. Πολλοί άνθρωποι πέρασαν. Παιδιά, γέροι, ζητιάνοι, γριές. Άλλους τους χαμογελούσε. Στους ζητιάνους έδωσε κάποιο νόμισμα ή και ένα κομμάτι ψωμί ο Μπαρμπαπανόφ. Αλλά όμως ο Χριστός δεν φαινόταν πουθενά. Σουρούπωνε. Η γκρίζα δεκεμβριανή καταχνιά άρχισε να πέφτει πάλι και σιγά σιγά να τα σκεπάζει όλα γύρω. Ο γεροτσαγκάρης με βαριά την καρδιά του άναψε τη λάμπα και κάθισε κουρασμένος στην καλαμένη πολυθρόνα του. Πήρε το βιβλίο στα χέρια του, το άνοιξε να διαβάσει, αλλά η καρδιά του ήταν τόσο βαριά και τα μάτια του τόσο κουρασμένα. Λοιπόν, ύστερα από όλα αυτά δεν ήταν παρά μόνο ένα όνειρο, μουρμούρισε λυπημένος. Αχ, και πόσο ήθελα να το πιστέψω για αληθινό. Τον ήθελα τόσο πολύ να έρθει σήμερα. 2 χοντρά δάκρυα φάνηκαν πίσω από τα μικρά στρόγγυλα γυαλιά. Γέμισαν τα γέρικα μάτια του τόσο που δεν μπορούσε πια να δει τίποτε γύρω του. Εκείνη ακριβώς τη στιγμή του φάνηκε πως έβλεπε κάποιον να στέκει στο δωμάτιο. Μέσα από τα δάκρυά του ο Μπαρμπαπανόφ νόμισε πως έβλεπε ένα πλήθος ανθρώπων να περνάει μπροστά από το μαγαζάκι του. Ο γεροδοκαθαριστής ήταν ανάμεσά τους. Η μάνα με το παιδί στην αγκαλιά ήταν εκεί. Όλοι, όσους είδε και μίλησε εκείνη την ημέρα, ήταν εκεί. Και καθώς περνούσαν από μπροστά του ένας-ένας, του ψιθύριζε. «Εμένα δεν με είδες? Και εμένα, Μπαρμπαπανόφ, δεν με είδες? Δεν με γνώρισες? Μα ποιος είσαι εσύ?» Φώναξε επιτέλους και πετάχτηκε πάνω ο γεροτσαγκάρης. «Ποιος είσαι? Πες μου!» Τότε ακούστηκε εκείνη, η άλλη φωνή. Η φωνή που είχε ακούσει το προηγούμενο βράδυ ο Μπαρμπαπανόφ. Δεν ήξερε να πει από πού ερχόταν αυτή η άλλη φωνή. «Εγώ είμαι που πεινούσα και μου έδωσες να φάω. Διψούσα και μου έδωσες να πιω. Κρύωνα και με πήρες μέσα και με ζέστανες. Όλοι αυτοί οι άνθρωποι που βοήθησες σήμερα, όλη την ώρα που στεκόσουν απλά εις αυτούς και τους βοηθούσες, ήμουνα εγώ που βοηθούσες. Εμένα βοήθησες, εμένα δέχτηκες σήμερα, Μπαρμπαπανόφ». Η φωνή σταμάτησε. Έπεσε σιωπή μέσα στο δωμάτιο. Τα δάκρυα στέγνωσαν στα μάτια του γεροτσαγκάρη. Τα χείλη του πλάτιναν σε ένα γλυκό χαμόγελο. «Ω Θεέ μου», σιγμουρμούρισε ο Μπαρμπαπανόφ, χαϊδεύοντας το μακρύ γκρίζο μουστάκι του. Ήρθε τελικά. Ήταν εδώ λοιπόν όλη τη μέρα. Κουνούσε πέρα το κεφάλι του ευτυχισμένος. Το χαμόγελο έγινε πλατύτερο. Ήρθε πάλι εκείνη η λάμψη στα γέρικα μάτια του πίσω από τα μικρά στρόγγυλα γυαλιά.